αγαπημένη μου, η πατρίδα εκινδύνευε και έπρεπε για αυτήν να τα θυσιάσουμε όλα. Όνειρα και τον εαυτό μας ακόμη. Έχεις αρκετό αίμα στον βωμό της δοξασμένης πατρίδος και είμαι υπερήφανος γι' αυτό. Έχουμε δοξασμένη και τόσο μεγάλη πατρίδα. Γι' αυτό και η θυσία μας πρέπει να είναι ανάλογη. Μη λυπάσαι λοιπόν για την αναβολή της πραγματοποιήσεως των ονείρων μας. Όταν ο καπνός της μάχης διαλυθεί και τα κλαδιά της Δάφνης μας στεφανώνουν νικητάς, τότε τα όνειρά μας θα πραγματοποιηθούν και να είσαι βεβαία πως η μέρα αυτή θα είναι πολύ κοντινή. Και όταν, αγαπημένη μου, στο ύψωμα της κλεισούρας εξορμούσα, κρατώντας περήφανα την τιμημένη ελληνική λόγχη, δεν το έκανα για τον εαυτό μου, για την πατρίδα. Οβίδες, όλμοι και χειροβομβίδες πέφτουν τριγύρω μας βροχή. Το χιόνι βαθύ μας χώνει μέχρι τα γόνατα. Η ομίχλη μας κρύβει τους Ιταλούς. Η θύελα μας τυφλώνει κι όμως τα παιδιά της Ελλάδος προχωρούν, τρέχουν, κάνουν φτερά. Το όνομα της Ελλάδος μας ποτίζει τον δρόμο. Η αντάρα της μάχης μας μεθά. Τίποτα δεν μπορεί να μας σταματήσει. Μα ξάφνουνα νιώθω πως το ποδάρι μου πέταξε στον αέρα. Η γρήγορη όμως ματιά που του έριξα με πείθει πως είναι στη θέση του. Το αίμα αρχίζει πια να τρέχει. Βιάζεται για να γράψει πάνω στο χιόνι λίγες γραμμές της ελληνικής δόξας. Η Ελλάδα μας είναι τόσο μεγάλη, τόσο δοξασμένη και η δόξα της γράφεται μόνο με αίμα. Είμαι πολύ περήφανος γιατί προσέφερα και λίγο αίμα για την δόξα της. Υπεράνω όλων η πατρίς, άπειρα φιλιά, δικό σου Κώστας. Μικρή μου φίλη Ζανέτ, πήρα το πολύτιμο γράμμα σου στην Αθήνα. Το ίδιο απόγευμα φεύγω. Και τώρα σου γράφω από εδώ, όπου δεν υπάρχει ταχυδρομείο, παρά μόνο στρατιωτικό και δεν πουλούν γραμματόσημα. Γι' αυτό το γράμμα μου θα σου έρθει φορολογημένο. Αλλά τι να κάνω. Προτιμώ έτσι παρά να νομίζεις πάλι ότι ξεχνώ τους ανθρώπους που μ' αγαπούν. Είμαστε λοιπόν εδώ σε ένα μικρό εκενωμένο σχεδόν χωριό.
κρυμμένο στους πρόποδες 4 βουνών. Μπροστά μας μια πανύψηλη χιονισμένη οροσειρά που μας χωρίζει από κακούς γείτονες. Τι να μας κρύβουν άραγε οι χιονισμένες αυτές βουνοκορφές? Οτιδήποτε θα είναι καλοδεχούμενο. Ας τολμήσει όποιος θέλει να μετρηθεί μαζί μας. Δεν θα περάσει. Όχι. Θα τιμήσουμε τα όπλα μας σαν γνήσιοι Έλληνες στρατιώτες και θα σπάσει εισβολές στα μούτρα του πάνω στο φράγμα της φωτιάς μας, πάνω στα φουσκωμένα από το θυμό στήθια μας, ή θα σκοντάψει θανατερά πάνω στα πτώματά μας. Στα γυμνά δέντρα τριγύρω μας κουρνιάζουν κοπάδια μαύρα κοράκια. Κάτι προσμένουν, κάτι ελπίζουν. Περιμένετε μαύρα κοράκια, γι' αυτό ήρθαμε εδώ όλοι μας. Η ζωή μας εδώ είναι άγρυπνη αναμονή. Μένω με άλλα 9 παιδιά, 2 Αιγύπτιοι και 2 άλλοι φοιτητές, Αθηναίοι, ζωγράφοι, σε ένα χωριατόσπιτο. Κάθε πρωί η κυρά μας βράζει γάλα τις ώρες. Μόλις που το αρμέγει και μας τηγανίζει ή μας βράζει αυγά που εδώ είναι πάμφθηνα. Επίσης, έχουμε με το τίποτε όρνηθες και αρνάκια. Σουβλίζομαι συχνά αρνί. Είναι ωραία όλη η προετοιμασία του σουβλίσματος. Οι ζωγράφοι φίλοι μας έχουν κιόλας πλήθος συνθέσεων. Πίνουμε νερό από πηγές κρυστάλλινες και πλενόμαστε σε ένα φλίαρο ποταμάκι που τρέχει δίπλα στο σπίτι μας. Στα βουνά δεν χορταίνω να κόβω αγριολούλουδα. Στην πηγή βρήκα αγριοβιολέτες. Αύριο ή μεθαύριο θα μου δώσουν άλλο για να πηγαίνω τις διαταγές στα γειτονικά χωριά, όπου είναι άλλοι, δικοί μας. Ανυπομονώ να καλπάσω στις χαράδρες ή να περάσω προσεκτικά καβάλα το μονοπάτι. Ζανέτ, είσαι υπερβολική σε αυτά που μου έγραψες. Δεν είμαι για να με θαυμάζεις επειδή ήρθα να υπηρετήσω την πατρίδα. Εδώ να είδεις σύρες, να δεις θυσίες, αλτρουισμούς και φιλοπατρίες. Να δεις ζωλιάδες και φαντάρους, να δεις υπαξιωματικούς και αξιωματικούς μεγάλους, 2 ή 3 φορές τραυματισμούς.
αγαπημένο μου παιδί, επιτέλους ήρθε το γράμμα σου. Κόντεψα να τρελαθώ από την αγωνία, αν είσαι καλά. Προσεύχομαι για σένα και όλα τα παιδιά του κόσμου να γυρίσετε γρήγορα νικητές. Δεν μου έγραψες πολλά. Εγώ μαθαίνω ότι πολεμάτε και με τον εχθρό, αλλά και με το κρύο. Πέτρο μου, οι επιτυχίες του στρατού μας με γεμίζουν καμάρι για όσα προσφέρει στην πατρίδα. Μόνο πρόσεχε. Σου πέρασε η ενόχληση που είχες στο δάχτυλο του ποδιού σου. Σου στέλνω μια κουβέρτα και το γλυκό που σου αρέσει. Πάντα νίκες και καλή αντάμωση. Με αγάπη η μητέρα σου. Ιστερόγραφο. Ο πατέρας σου σε ζηλεύει. Εύχεται να ήταν νέος, να πολεμούσε τους Ιταλούς και να ταπείνωνε το φασιστικό καθεστώς του Μουσολίνη. Εν Αλβανία, 12 Πρώτου του 41. Σεβαστέ μου, Θεία Ευρυπίδη, ασφαλώς το γράμμα μου αυτό δεν θα το περίμενες και ίσως ανησυχούσες για μας εδώ. Σου γράφω διότι θέλω να μάθεις τι κάνουν οι ανιψιοί σου σε αυτή την κρίσιμη, αφωτινή καμπή της μεγάλης μας πατρίδος. Η κήρυξη του πολέμου και η επιστράτευση μας βρήκε εμένα και τον αδερφό μου από τους πρώτους αγραφή επιστρατεύσεως. Μάλιστα εγώ, για να μπορέσω να ντυθώ από τους πρώτους, εδωροδόξα τον σκοπό και μπήκα από το παράθυρο. Αμέσως εφόρεσα το ένδοξο ελληνικό χακί. Έφυγα από τη Θεσσαλονίκη με τις ευχές των γονέων μου, με την πρώτη αποστολή για τα αλβανικά σύνορα. Έκτοτε βρίσκομαι σημά στους θεατρίνους που λέγονται Ιταλοί, αλλά στην πραγματικότητα είναι λαγοί. Έχουν περίπου 2,5 μήνες από την κήρυξη του πολέμου και κοντεύουμε να φτάσουμε στην Αδριατική. Όταν εσύ θα διαβάζεις το γράμμα μου αυτό, δεν θα υπάρχει Ιταλός στην Αλβανία, γιατί και αυτοί οι θρασίδηλοι, μόλις αντικρίσουν τις λόγχες μας, αμέσως μας γυρνούν τα πισινά τους και τους χάνουμε από τα μάτια μας. Όλοι οι Έλληνες, σαν μια γροθιά, έπεσαν πάνω στα μούτρα κάποιου κανίβαλου που λέγεται Μουσολίνη. Θα ήθελα να σου γράψω περισσότερα, αλλά το χαρτί είναι μικρό και έχω υπηρεσία. Ο αδερφός μου βρίσκεται στο άλλο μέτωπο και είναι καλά. Ο πατέρας μου στέλνει τακτικά δέματα, με γλυκά και τσιγάρα. Εσύ θέλω να μου στείλεις ένα στυλογράφο, ένα τσακμάκι και ένα ρολόγιο χειρός. Δώσε τους χαιρετισμούς μου στη Σεβασή μου, Θεία Μίνα, στο Θείο Χρυσόστομο και σε όλους τους πατριώτες μας. Σε χαιρετώ, ο ανεψιός σου, και σε ευχαριστώ.
ημερομηνία της 3ης Δεκεμβρίου, καθώς και ένα βεματάκι, πουλόβερ και 3 ζέκι κάλτσες. Προχθές ήρθε ένας συνάδελφος μου που έχει φωτογραφική μηχανή και μου έβγαλε φωτογραφία μαζί με τους άλλους συναδέλφους μου. Μόλις τη λάβω, θα σας τη στείλω. Τα λεμόνια να τα κόβεις σιγά σιγά για να δέσουν νέα τώρα την άνοιξη. Και το γλυκό που έκανες με τα νεράτια, εφόσον δεν επιτρέπουν να το στείλεις, καλύτερα να το φάτε στην υγειά μου. Χθες μας έφεραν 2 κλίβανους και εγώ μεταξύ των πρώτων κλιβανίστηκα και τα ρούχα μου και τις κουβέρτες μου και έτσι ησυχάσαμε από τις ψήρες. Τώρα τελευταία μας έρχονται τακτικά ελληνικά και εγγλέζικα αεροπλάνα και αρωμαχούν με τα ιταλικά και έτσι κάθε ημέρα έχουμε γλέντι. Εδώ που μένουμε είναι πολλά πρόβατα και έχουμε γάλα άφθονα. Σήμερα πήρα 2 κάβες με τον αξιωματικών και έκανα ένα ριζόγαλο πρώτης τάξεως. Πολύ τακτικά φτιάχνω ριζόγαλο. Εδώ έχω πιάσει έναν φίλο Αλβανό που τον λέγουν Μιχάλη. Είναι χριστιανός και έχει πρόβατα. Κάθε ημέρα μου φέρνει 1,5 οκά γάλα πρώτης τάξεως. Φία, μάθαμε ότι η Γερμανία μας εκήρυξε τον πόλεμο, αλλά εμείς δεν ανησυχούμε, διότι το δικό μας μέτωπο είναι πολύ στερεό και δεν τολμούν οι Ιταλοί να μας επιτεθούν. Λατρεμένε μου Γιώργη, κρατώ τη φωτογραφία σου από τη μέρα της επιστράτευσης, φυλαχτό στο προσκεφαλό μου. Το δικό σου είναι η αγάπη μου και η προσμονή για την κοινή μας ζωή. Αυτή θα ξεκινήσει λίγο αργότερα. Σειρά τώρα έχει η λευτεριά της πατρίδας. Αποφάσισα να συνδράμω κι εγώ. Έγινα νοσοκόμο. Το τι βλέπω δεν λέγεται. Συνάντησα και τον εξάδελφό σου, τον Κωστή. Είναι ελαφρά τραυματισμένος και λαχταράει να ξαναπιάσει τόπο. Λάβε και τις πρώτες κάλτσες, πλεγμένες από μένα. Στο επόμενο δέμα, που θα έχω μάθει καλύτερα τη τέχνη, θα στείλω για όλους σας.
άφησε. Γιατί θα το έσβηνε. Σε σκέφτομαι κάπου στο μέτωπο. Πάντα αισιόδοξο για την νίκη σας και δυνατό. Πριν από λίγο, πέρασα από το σπίτι σου. Είναι όλοι τους καλά και σε φιλούν. Σ' αγαπώ, η τριανταφυλλιά σου. Αγαπητέ Νίκο, ήξερα ότι είσαι ανδρείος. Τώρα έμαθα που είσαι κι αλτρουιστής. Περιποιήθηκες τον εχμάλωτο Ιταλό που εχμαλωτίστη. Εδείχθης άξιος της πατρίδας μας. Εύχεσου. Οι σκέψεις μας και η αγάπη μας σας συνοδεύει όλους σας. Προσευχόμεθα στα γόνατα για τη νίκη του στρατού μας. Είδα τη θεία σου και τη μητέρα σου. Όλοι είναι καλά και σε χαιρετούν. Με εισήγησή μου, ο Σύλλογος Ποντίων σας έστειλε ένα θέμα. Καλά Χριστούγεννα, Νικό. Ευτυχές και νικηφόρον το έτος 41. Καλή αντάμωση. Ο Κύριος να σε σκέπει. Ζήτω η ελευθέρα μας Ελλάδα. Με αγάπη ζήσεις. Μάνα, τον ήλιο εδώ σκεπάζουν ίσκοι κι αναπαμό ποτέ η καρδιά δεν βρίσκει. Οι αυγές και οι νύχτες μας γυρνούν. Φρικτές πεντάλφες γράφουν στο σκοτάδι σήματα που τον κίνδυνο μηνούν. Ζούμε στα βριά, θαμμένοι, διπλωμένοι και έξω από την τρύπα ο θάνατος περμένει. Μας έπνιξαν το φως και τη χαρά, στεγνώσαν την ψυχή μας και το σώμα, μα κάτι μέσα μας κυλάει βουερά και ξέσπασμα δεν βρήκε κάπου ακόμα. Φουσκώνουν τη ζωή μας τα πελάει, σ' όλες τις φλέβες μου αίμα μου κυλάει, της μαριγώ στο φλογερό φιλί. Θέλω να πω μητέρα μου, για εκείνο το φιλί που μου δώσε η δειλή, προτού απ' την πατρίδα μας μακρύνω. Η κάθε μου ίνα τη χαρά φωνάζει, μα ο πόλεμος τη νιώτη μου σκεπάζει και με ατσάλι αναμένω με κεντά. Όμως μέσα η καρδιά μου δεν λυγίζει. Μητέρα, εδώ στο θάνατο κοντά, πρωτόμαθα το πόσο η ζωή αξίζει.
Χιονίζει απόψε γέ μου και παγώνει το αίμα μου από το κρύο και από τον τρόμο. Κουλουριασμένη εδώ, στο παραγόνι, κοιτάζω τη φωτιά στοχαστικά κι η σκέψη μου τραβάει τον ίδιο δρόμο να σε καλησπερίσει καρδιακά. Τέτοιες βραδιές νωρίς ερχόσουν σπίτι. Σε βλέπα εκεί στην πόρτα να τεινάζεις τα χιόνια από το γιακά και έτρεχα να σου βγάλω το παλτό. Αχ, γέ μου, έχεις μου σκέψη, δεν αλλάζεις. Και αποκρινώσουν, μάνα ευχαριστώ. Σε έβαζα πλάι στο τζάκι να στεγνώσεις. Σου ψήνα, ευωδιασμένο τσάι βουνίσιο. Να πιείς, να πυρωθείς και να ξαπλώσεις. Χιόνιζε, μα εδώ μέσα ήτανε ζεστά. Το όνειρο φωτογέλαε παραδείσιο πίσω από τα βλέφαρά μας τα κλειστά. Και απόψε γέ μου, θάσε με στο χιόνι κι ο χάρος στο χαράκωμα θα σκύβει και κόκκινο το βλέμμα θα καρφώνει στο βλέμμα σας. Ποιανού θα είναι η σειρά, ποια θα ντυθεί στα μαύρα, ποιο καλύβι θα κλειστεί μπροστά στον ήλιο, στη χαρά. Ελένη μου, πόσο θα ήθελα να δω το πρόσωπό σου. Δώσε τα φιλιά μου σ' όλους. Στον πατέρα μου πες του ότι βαστάμε. Δεν υπάρχει δηλώς ανάμεσά μας. Την μάνα μου φίλε την διπλά. Υπάρχει φόβος. Κάνουμε το σταυρό μας και πλέον σαν λιοντάρια φαντάζουμε όλοι καθώς ορμάμε στον εχθρό. Κρύο και σφαίρες. Έτσι περνάνε οι ημέρες και οι νύχτες μας. Η οσμή του θανάτου μας γυροφέρνει. Μα εμείς τραγούδια λέμε για τις αγάπες μας, για την Ελλάδα μας. Είναι και ένας παπάς μαζί μας. Έβγαλε το ράσο και φόρεσε χακί. Μας εξομολόγησε, μας κοινώνησε. Σαν να φάγαμε και ήπιαμε θάρρος, ελπίδα και ειρήνη. Να προσεύχεστε για όλους μας. Εδώ στα βουνά η μόνη παρηγοριά μας είναι ο ουρανός. Η μόνη μας μάνα εδώ είναι η Παναγιά. Ποιος θα το έλεγε ότι εγώ θα έγραφα γράμμα πολέμου. Σ' αγαπώ, το ξέρεις, και εγώ ξέρω ότι μ' αγαπάς. Ο Θεός είναι μαζί μας. Ο Θεός να είναι μαζί σου.